Λίγες μέρες πριν τις ενδιάμεσες εκλογές, ο Τζο Μπάιντεν περιοδεύει στη Φλόριντα εξαπολύοντας πυρά κατά των Ρεπουμπλικανών. This ain't your father's Republican Party. This is a different breed of cat. Just look at the facts. When I took office, the economy was in ruins. Η απώλεια του ελέγχου Βουλής η Γερουσίας για τους Δημοκρατικούς θα δημιουργούσε αλυσιδωτά προβλήματα στα επόμενα 2 χρόνια της Προεδρίας Μπάιντεν. Καθώς σε μια τέτοια περίπτωση οι Ρεπουμπλικανοί θα μπορούν να μπλοκάρουν νομοθεσίες. Αναλυτές θεωρούν ότι υπάρχουν κάποιες πολιτείες κλειδιά, όπως η Πενσιλβάνια. Αν κερδίσουν πάντως οι Ρεπουμπλικανοί στην Πενσιλβάνια, θα εκλεγεί ο πρώτος Τουρκοαμερικανός γερουσιαστής στην ιστορία των Ηνωμένων Πολιτειών, ο Μεχμέτ Οζ. Υποψήφιος των Δημοκρατικών είναι ο Τζον Φέτερμαν. All of the attention being paid to Pennsylvania is because this is the one place where analysts suspect that Democrats have a chance to turn a Republican-held Senate seat. Η μάχη για τις ενδιάμεσες εκλογές γίνεται μέσα σε ένα εξαιρετικά πολλωμένο κλίμα, καθώς οι Ρεπουμπλικανοί βασίζουν την καμπάνια τους στο αφήγημα Τραμπ που αμφισβητεί το εκλογικό αποτέλεσμα των προηγούμενων εκλογών. You are still convinced that the result of the 2020 election was not sound. Wholly convinced. Τις ενδιάμεσες εκλογές τυχιώνει και η επίθεση εναντίον του συζύγου της Νάνση Πελόζη, με το δράστη να δηλώνει πως σκόπευε να απαγάγει την ίδια την πρόεδρο. I think I've been very clear that this is somebody who planned this, who sought to come and harm the Speaker of the House of the United States. Το Δημοκρατικό κόμμα πάντως επιστράτευσε τον Μπαράκ Ομπάμα ως ένα από τα δυνατότερα χαρτιά του. If they encourage their supporters to stand outside voting places armed with guns and dressed in tactical gear, if that's the environment that we create, more people are going to get hurt.